Ο Πτολεμαίος ο Β έγινε κυβερνήτης της Αιγύπτου μετά από τον Μέγα Αλέξανδρο τον 3ο αιώνα π.Χ. και θεωρείται ως ένας πολύ μεγάλος προστάτης της μάθησης. Στην Αλεξάνδρεια δημιούργησε μια βιβλιοθήκη που περιείχε περίπου 500.000 βιβλία και ήταν ένα υπέροχο αποθετήριο της σοφίας και των τεχνών του αρχαίου κόσμου. Έγινε γνωστή ως η μεγάλη βιβλιοθήκη στην Αλεξάνδρεια και ήταν ένα από τα 7 θαύματα του αρχαίου κόσμου. Έχει υποθεί ότι η βιβλιοθήκη κάηκε με εντολή του Χαλίφη Ομάρ Αμπν Αλ-Χατάμπ, αφού οι μουσουλμάνοι είχαν καταλάβει την πόλη. Η ιστορία λέει πως τα βιβλία χρησιμοποιήθηκαν για να ζεστάνουν τους πολυάριθμους φούρνους που θερμαίνουν τα λωτρά της πόλεως. Μας λέει επίσης η ιστορία το συχνά αναφερόμενο σχόλιο που φέρεται να έκανε ο Χαλίφης Ομάρ: εάν αυτά τα γραπτά των Ελλήνων συμφωνούν με το βιβλίο του Θεού, είναι άχρηστα και δεν χρειάζεται να διατηρηθούν. Εάν όμως διαφωνούν, είναι ολέθρια και θα έπρεπε να καταστραφούν. Και κάπως έτσι κάηκε η βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας χωρίς κανείς να ρίξει μια ματιά στα περιεχόμενά της. Αυτό τουλάχιστον μας λέει η επίσημη ιστορία. Είναι όμως έτσι? Πριν προχωρήσουμε, αν είστε καινούργοι στο κανάλι της Θετικής Ντοπαμίνης, κάντε εγγραφή και πατήστε το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα βίντεο. Η Εγκυκλοπαίδεια Μπριτάνικα λέει ότι η βιβλιοθήκη είχε καταστραφεί πολύ πριν από την έλευση του Ισλάμ, τον 4ο αιώνα μετά Χριστόν. Ο Φίλιπ Χίτι, ο μεγάλος ιστορικός των Αράβων, δηλώνει πως η συγκεκριμένη ιστορία είναι μία από αυτές τις ιστορίες που κάνουν καλή μυθοπλασία αλλά πολύ κακή ιστορία. Και συνεχίζει: η μεγάλη Πτολεμαϊκή βιβλιοθήκη κάηκε το 48 π.Χ. από τον Ιούλιο Καίσαρα. Μία μεταγενέστερη που αναφέρεται ως θυγατρική βιβλιοθήκη καταστράφηκε περίπου το 389 μετά Χριστόν από τον αυτοκράτορα Θεοδόσιο. Επομένως, την εποχή της αραβικής κατάκτησης δεν υπήρχε καμία βιβλιοθήκη στην Αλεξάνδρεια και κανένας σύγχρονος συγγραφέας δεν προσπάθησε να ανατρέψει τις κύβδηλες κατηγορίες εναντίον του Ομάρ Μπιν Αλ-Κατάπ. Ο καθηγητής Μπερνάρ Λούις, ένας σύγχρονος κριτικός του Ισλάμ, συνοψίζει την ετυμηγορία του σχετικά με το θέμα. Η σύγχρονη έρευνα έδειξε ότι αυτή η ιστορία είναι εντελώς αβάσιμη. Κανένα από τα πρώτα χρονικά, ούτε καν τα χριστιανικά, δεν κάνει καμία αναφορά σε αυτό το θέμα και δεν αναφέρεται μέχρι και τον 13ο αιώνα. Τα λόγια αυτά τα έγραψε ο καθηγητής Λούις το 1950 και το 1990 είπε: η κατεδάφιση αυτού του μύθου ήταν επίτευγμα των Ευρωπαίων λογίων που από τον 18ο αιώνα μέχρι και σήμερα έχουν απορρίψει την ιστορία ως ψευδή και παράλογη και έτσι απαλλάσσουν τον Χαλίφη Ομάρ και τους πρώτους μουσουλμάνους από αυτήν τη δυσφήμιση. Ο Ινδός ιστορικός Dr. Singhal επίσης θεωρεί την ιστορία ψευδή και χαλκευμένη και σημειώνει: η υποτιθέμενη ποινή του Χαλίφη είναι ξένη προς την παραδοσιακή εντολή των μουσουλμάνων ηγετών που είχαν διατάξει ρητά την διαφύλαξη των θρησκευτικών κειμένων των Εβραίων και των Χριστιανών και είχαν δηλώσει πως τα έργα άσενων επιστημόνων και φιλοσόφων θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν νόμιμα από τον πιστό. Ο Μπέρτραντ Ράσελ είχε κάνει επίσης την ακόλουθη δήλωση: κάθε χριστιανός έχει διδαχθεί την ιστορία του Χαλίφη να καταστρέφει τη βιβλιοθήκη στην Αλεξάνδρεια. Στην πραγματικότητα, η βιβλιοθήκη συχνά καταστράφηκε και ξαναχτίστηκε. Οι πρώτοι μουσουλμάνοι, σε αντίθεση με τους χριστιανούς, ανέχονταν αυτούς που αποκαλούσαν άνθρωποι του βιβλίου, τους Έλληνες δηλαδή, υπό την προϋπόθεση ότι θα αποτίσουν φόρο τιμής. Σε αντίθεση με τους χριστιανούς, οι οποίοι διώκουν όχι μόνο ειδωλολάτρες αλλά και ο ένας τον άλλον, οι μουσουλμάνοι καλωσορίστηκαν για την ανέχειά τους, γεγονός που διευκόλυνε σε μεγάλο βαθμό τις κατακτήσεις τους. Ο Dr. Singhal επισημαίνει ακριβώς το ίδιο. Στην πραγματικότητα, οι Άραβες αγαπούσαν πάρα πολύ τα βιβλία και έμαθαν να συμπεριφέρονται με αυτόν τον τρόπο. Κατασκεύαζαν μια σειρά από διάσημες βιβλιοθήκες στην αυτοκρατορία τους και αυτές οι βιβλιοθήκες δημιουργήθηκαν από άνδρες υψηλής εκπαιδεύσεως. Από την άλλη πλευρά, στη διάρκεια των σταυροφοριών, οι Ευρωπαίοι εισβολείς έκαψαν πολλές βιβλιοθήκες. Είναι πιθανό ότι ο Βυζαντινός αυτοκράτορας Θεοδόσιος κατέστρεψε ολόκληρη ή μέρος της βιβλιοθήκης στην Αλεξάνδρεια επειδή ως πιστός χριστιανός δεν ενέκρινε ειδωλατρικά βιβλία ελληνικά ή ασιατικά. Στα 500 χρόνια που μεσολάβησαν μεταξύ της καύσης της βιβλιοθήκης της Αλεξάνδρειας και της πρώτης αναφοράς σε αυτήν, κανένας χριστιανός συγγραφέας ή ιστορικός δεν το αναφέρει, αν και ο Ευτύχιος, που ήταν αρχιεπίσκοπος της Αλεξάνδρειας το 933, περιέγραψε την κατάληψη της πόλης από τους Άραβες με πολύ μεγάλη λεπτομέρεια. Ο Κόλιν Βίλσον, επιστημονικός συγγραφέας και ερευνητής, εξέφρασε την πεποίθησή του
ότι η κατεδάφιση της βιβλιοθήκης προκλήθηκε από χριστιανούς κληρικούς. Η βιβλιοθήκη στην Αλεξάνδρεια, η οποία περιείχε μεταξύ άλλων τη συλλογή των βιβλίων του Αριστοτέλους, κάηκε μετά από εντολή του Αρχιεπισκόπου της Αλεξάνδρειας, που υποστηρίχθηκε από τον αυτοκράτορα Θεοδόσιο. Ο πολίς Edward Gibbon έγραψε σχετικά ότι η βιβλιοθήκη είχε καταστραφεί τελείως από χριστιανούς φανατικούς περίπου 3 αιώνες προτού κατακτηθεί η Αίγυπτος από τους στρατούς του Ισλάμ. Ο Ινδός φιλόσοφος M.N. Roy ανέλυσε το ζήτημα από μια ευρύτερη οπτική γωνία και γράφει σχετικά. Η βιβλιοθήκη του Ισλάμ στο Κάιρο περιείχε πάνω από 100.000 τόμους, ενώ της Κόρδοβα καφιόταν ότι περιείχε 6 φορές περισσότερους τόμους. Πώς θα μπορούσαν λοιπόν αυτοί που ήταν αρμόδιοι και υπεύθυνοι για την διαφύλαξη της γνώσης να κάψουν έτσι άκαρδα την βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας, ενώ την ίδια στιγμή περιέσωναν ό,τι μπορούσαν από την μανία των κληρικών? Χρωστάμε πολλά περισσότερα στους Άραβες χαλίφιδες από ό,τι μπορούμε να φανταστούμε. Και συνεχίζει λέγοντας: ενώ τα βιβλία που γράφτηκαν τον 11ο και τον 12ο αιώνα απαριθμούν με αγανάκτηση τη συγκλονιστική ιστορία της καύσης της βιβλιοθήκης της Αλεξάνδρειας, οι ιστορικοί Ευστίχιος και Ελμασίν και οι 2 Αιγύπτιοι χριστιανοί που έγραψαν αμέσως μετά την μουσουλμανική κατάκτηση της χώρας τους είναι σημαντικά σιωπηλοί για την άγρια αυτή πράξη. Ο πρώτος, πατριάρχης της Αλεξάνδρειας, δεν μπορούσε να υποψιαστεί για μεροληψία στους εχθρούς του χριστιανισμού. Ενώ ο ιστορικός Edward Gibbon καταλήγει στο εξής συμπέρασμα: η υποτιθέμενη πρόταση του Ομάρ να καεί η βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας πάει αντίθετα στην αντίληψη που είχε το αρχικό Ισλάμ. Και αυτό διότι σύμφωνα με τους κανόνες του Ισλάμ, τα θρησκευτικά βιβλία των Εβραίων και των Χριστιανών, τα οποία αποκτήθηκαν μέσω πολέμου και ήταν έργα επιστημόνων, ιστορικών, ποιητών, γιατρών ή και φιλοσόφων, μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν νόμιμα από τους πιστούς. Δεν είναι λοιπόν τυχαίο ότι ο χριστιανισμός για περισσότερα από 2.000 χρόνια δεν έχει εμπνεύσει ένα πνεύμα μάθησης, αλλά στην πραγματικότητα συχνά το έχει καταστήλει. Οι χριστιανοί σταυροφόροι ήταν υπεύθυνοι για την καταστροφή εκατοντάδων χιλιάδων ελληνικών και αραβικών γραπτών. Το 389 μετά Χριστόν, για παράδειγμα, η περίφημη βιβλιοθήκη του Σέραπη στην Αλεξάνδρεια καταστράφηκε με εντολή του Αρχιεπισκόπου Θεόφιλου. Ας θυμηθούμε στο σημείο αυτό ότι η προτροπή και κατευθυντήρια γραμμή του Πάπα Γρηγόριου ήταν «Η άγνοια είναι η μητέρα της ευσέβειας». Σε απόλυτη συμφωνία με την προηγούμενη φράση, ο Πάπας Γρηγόριος έκαψε την πολύτιμη βιβλιοθήκη στην Παλαιστίνη, η οποία ιδρύθηκε από τον αυτοκράτορα Αύγουστο, κατέστρεψε το μεγαλύτερο μέρος των έργων του Τίτου Λίβιου και απαγόρευσε την μελέτη των κλασικών. Και στο σημείο αυτό θα ολοκληρώσουμε το σημερινό βίντεο με την παρατήρηση του Dr. Zingal. Σπάνια στην ιστορία υπήρξε παρόμοιο ψέμα που υποστηρίχτηκε με τέτοια επιμονή, πεποίθηση και αγανάκτηση παρά τις όποιες αντίθετες αποδείξεις. Και μπορεί οι σκοταδιστές να έκαψαν την βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας πολλές φορές, αλλά η σύγχρονη βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας είναι πανέμορφη. Αν σας άρεσε το σημερινό βίντεο της θετικής δοπαμίνης, μοιραστείτε το με τους φίλους σας και γράψτε μου από κάτω στην περιγραφή τα σχόλιά σας.